Για τις ανάγκες του ρεπορτάζ θεωρήσαμε σωστό να ακολουθήσουμε το δρόμο που και τα πρόωρα μωρά διανύουν μόλις γεννηθούν και να ρωτήσουμε τους γιατρούς εκεί στις 2 μονάδες εντατικής που υπάρχουν στο Ηράκλειο πόσα μωράκια και σε ποια κατάσταση φτάνουν από την Δυτική Κρήτη. Θεωρήσαμε επίσης σκόπιμο να απευθύνουμε μερικές ερωτήσεις και στους αρμόδιους της ΔΥΠΕ Κρήτης, ο ρόλος της οποίας είναι καθοριστικός για την μη λειτουργία της μονάδας. Όμως ο διοικητής της ΔΥΠΕ Κρήτης, όταν του ζητήσαμε μια δήλωση ή ένα σχόλιο, μας απάντησε διαμέσου της γραμματέως του ότι για το θέμα της μονάδας θα πρέπει να απευθυνθούμε στον διοικητή και μόνο του νοσοκομείου Χανίων, τον κύριο Καραβιτάκη. Οι διευθυντές και των 2 μονάδων στο Ηράκλειο, η κυρία Γιαννακοπούλου του Πανεπιστημιακού και ο κύριος Φιλιππίδης του Βενιζέλιου, αρνήθηκαν να μιλήσουν μπροστά στις κάμερες. Παραδέχτηκαν όμως και οι 2 πως τα νεογνά της Δυτικής Κρήτης που μεταφέρονται στο Ηράκλειο έχουν χειρότερη γενική κατάσταση κατά την είσοδό τους στις μονάδες, μεγαλύτερη νοσηρότητα, θνησιμότητα και περισσότερες απότερες επιπλοκές σε σχέση με τα νεογνά που γεννιούνται στο Ηράκλειο. Όσο αφορά στην λειτουργία της μονάδας του νοσοκομείου Χανίων, ο κύριος Φιλιππίδης είχε δηλώσει ένα χρόνο πριν στην εκπομπή Παρέμβαση με την Κατερίνα Πολύζου. Πόσο θα βοηθήσει και εσάς και τα παιδιά της Κρήτης και τους γονείς να έχουμε τμήμα νεογνών στα Χανιά? Καλά, αυτό είναι γνωστό. Ότι πρέπει να έχετε τμήμα στα Χανιά είναι γνωστό αυτό. Γιατί έχουμε πολλά παιδιά χάνονται στον δρόμο. Είναι γνωστό αυτό από χρόνια. Αλλά δεν το κάνετε. Δεν ξέρω γιατί δεν το κάνετε. Πολλά χρόνια τώρα, εγώ άρχισα προ 20 ετίας εδώ στο Ηράκλειο και τώρα πέρασα πολλές δύσκολες καταστάσεις. Δεν αμφιβάλλω. Διότι ήμουν μοναχός στην αρχή. Μόνο σας? Την αρχή ξεκίνησα μόνος μου. Έκανα 30 εφημερίδες το μήνα. Στην συνεχεία βρήκα και άλλο γιατρό, μετά και άλλο και άλλο και άλλο. Και έτσι σιγά σιγά χτίζεται ένα σπίτι. Όπως χτίζει το σπίτι, χτίζει και τα τμήματα. Ένα άλλο, κυρία Κατερίνα. Ορίστε, κύριε Φιλιππίδη. Το νοσοκομείο δεν έχει νέες νοσηλεύτριες καθόλου, περίσσιες. Ο κύριος Καραβιτάκης θα μας πει. Δηλαδή 10 νοσηλεύτριες δεν περισσεύουν από όλο το νοσοκομείο να τις στείλουν εδώ 1 μήνα, 2 μήνες να έρθουν στα Χανιά να δουλέψουν τη μονάδα. Στο Ηράκλειο θες να πεις? Ναι, έρθουν λίγο να εκπαιδευτούν. Λίγο. Πόσο λίγο, Μιχάλη? Όσο είναι, όσο... 1 μήνα που λέγεται ή 2 μήνες? Μέχρι να φτιάξετε κάτι εκεί, ξέρω εγώ τι να φτιάξετε. Αυτό το διάστημα λένε, να εκπαιδεύονται. Κύριε Καραβιτάκη. Μα πρέπει να εκπαιδευτούν, δεν το συζητάω, αλλά όχι για 1 μήνα. Κύριε Καραβιτάκη, τι λέτε? Κυρία Πολύζου, για να εκπαιδευτούν χρειάζεται τουλάχιστον 3 χρόνια. Άμα περιμένει 3 χρόνια, εγώ τις εκπαίδευσα μόνος μου. Όχι. Τώρα, κύριε Καραβιτάκη, εγώ. Δηλαδή, σήμερα ανακοινώνουμε ότι δεν γίνεται μονάδα νεογνών στα Χανιά. Όταν άρχισα εγώ, ακούτε? Ναι, κύριε Φιλιππίδη, όταν άρχισα να δουλεύω, εκπαίδευσε 15 ΜΕΕΣ που μου δώσαν το νοσοκομείο τότε, μόνος μου. Σιγά σιγά δεν άρχισα με τα δύσκολα, έτσι εκπαίδευσα εγώ. Δεν περίμενα την πολυτέλεια να τη στείλω στην Αθήνα για μετεκπαίδευση. Πόσο καιρό σου διότι έχανα να εκπαιδεύσεις? Τώρα το ίδιο μπορεί να κάνετε κι εσείς. Μιχάλη, πόσο καιρό πέρασε για να τις εκπαιδεύσεις? Τις εκπαίδευσα με θυσίες, τέλος πάντων, πολύ δύσκολα. Αλλά ανέλαβα αυτή την ευθύνη, δεν μπορούσα να κάνω εγώ πίσω.